Τον Μάρτιο του 1999, ο Οργανισμός Βορειοατλαντικού Συμφώνου ξεκίνησε αεροπορικούς βομβαρδισμούς έναντι της Ιουγκοσλαβίας. Η επιχείρηση Συμμαχική Δύναμη ξεκίνησε δίχως την έγκριση του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών, μιας και η Ρωσία με την Κίνα δήλωσαν ότι θα ασκούσαν βέτο σε μια τέτοια πρόταση. Αφορμή για την επέμβαση του ΝΑΤΟ ήταν η άρνηση της Ιουγκοσλαβίας να υπογράψει τη Συμφωνία του Ραμπουιγέ, βάσει της οποίας θα συνενούσε στην αποστολή μιας ειρηνευτικής δύναμης 30.000 ανδρών του ΝΑΤΟ στο Κόσοβο, προκειμένου να τερματιστεί ο πόλεμος του Κωσυφοπεδίου. Οι βομβαρδισμοί είχαν ως στόχο να αναγκάσουν τη Ιουγκοσλαβία να αποσυρθεί από το Κόσοβο, χτυπώντας την στρατιωτικά και οικονομικά. Οι αεροπορικές επιθέσεις κατέστρεψαν βιομηχανικές εγκαταστάσεις, νοσοκομεία, σχολεία, πολιτιστικά μνημεία, ιδιωτικές επιχειρήσεις, στρατώνες, γέφυρες και άλλα. Όλα τα μέλη του ΝΑΤΟ συμμετείχαν ως ένα βαθμό, με εξαίρεση την Ελλάδα. Η τότε ελληνική κυβέρνηση εντάχθηκε στον πολεμικό σχεδιασμό του ΝΑΤΟ, αλλά όχι ενεργά, λόγω της τεράστιας αντίδρασης του ελληνικού λαού. Η συμμετοχή της Ελλάδας αφορούσε τα λιμάνια, τις στρατιωτικές βάσεις και τις υποδομές της, τα οποία χρησιμοποίησε το ΝΑΤΟ ώστε να μεταφέρει ανενόχλητα τις δυνάμεις του. Η μόνη ελληνική στρατιωτική ενέργεια ήταν η αποστολή μερικών πολεμικών πλοίων στην Αδριατική θάλασσα, στα πλαίσια της θαλάσσιας επιτήρησης της περιοχής από το ΝΑΤΟ. Ένα από τα πλοία που έλαβαν εντολή να προωθηθούν στην Αδριατική και να ενταχθούν στον νατοϊκό στόλο ήταν το αντιτροπηλικό Θεμιστοκλής, στο οποίο υπηρετούσε ο ανθυποπλοίαρχος Μαρίνος Ρετσούδης. Ο Έλληνας αξιωματικός δεν επιθυμούσε να μεταβεί στην Αδριατική επειδή δεν ένιωθε σωστό να συμμετάσχει στους σκληρούς βομβαρδισμούς κατά της Ιουγκοσλαβίας. 2 μέρες πριν τον απόπλου του πλοίου για την Αδριατική, ο Ρετσούδης συναντήθηκε με τον Αρχιεπίσκοπο Χριστόδουλο, στον οποίο μοιράστηκε τους προβληματισμούς του. Αργότερα επισκέφθηκε τον πατέρα Γεώργιο Μεταλλινό, τον οποίον δεν γνώριζε προσωπικά, και του εξήγησε τι σκόπευε να κάνει. Ο πατέρας Μεταλλινός τον συμβούλευσε να ακολουθήσει τη συνείδησή του, αλλά ταυτόχρονα να σκεφτεί και τις επιπτώσεις που θα έχει η υλοποίηση της απόφασής του. Την ίδια μέρα, ο Ρετσούδης ενημέρωσε τον διοικητή του και τον εισαγγελέα του ναυτοδικείου ότι αρνείται να επακούσει τη διαταγή επιβίβασης στο αντιτροπηλικό Θεμιστοκλής για λόγους συνειδήσεως. Την Τετάρτη 21 Απριλίου έλαβε χώρα η δίκη του αξιωματικού στο ναυτοδικείο. Ο Ρετσούδης παρουσιάστηκε έχοντας τον πατέρα Μεταλλινό στο πλευρό του, ο οποίος προσέτρεξε για να τον υπερασπιστεί. Έξω από το ναυτοδικείο είχε μαζευτεί πλήθος κόσμου, τόσο από εργατικές και θρησκευτικές οργανώσεις, όσο και απλοί πολίτες, για να εκφράσουν την υποστήριξή τους στον Έλληνα αξιωματικό. Στην απολογία του, ο Ρετσούδης δήλωσε: «Είχα 2 δρόμους να διαλέξω. Επέλεξα αυτόν που έχετε πάνω από εσάς», δείχνοντας την εικόνα του Χριστού πάνω από το Προεδρείο, τον οποίον και εγώ βάζω πάνω απ' όλα, γιατί ο νόμος του Θεού είναι πάνω από όλους. Είναι η συνείδηση του καθενός. Ο εισαγγελέας του ναυτοδικείου ζήτησε την παραδειγματική τιμωρία του ανθυποπλοίαρχου, λέγοντας ότι η συμπεριφορά του ήταν επικίνδυνη για το στράτευμα. Επικαλούμενος το στρατιωτικό ποινικό κώδικα, ζήτησε την απόταξή του, καθώς και την επιβολή φυλάκισης 3 ετών. Τελικά, ο Ρετσούδης καταδικάστηκε σε φυλάκιση 2 χρόνων και 6 μηνών με 3ετή αναστολή, απόφαση η οποία έγινε δεκτή με χειροκροτήματα από τους συγκεντρωμένους. Όπως αναμενόταν, το Πρωτοβάθμιο Ανακριτικό Συμβούλιο αποφάσισε επαμψηφί την απόταξή του για απίθεια στην εκτέλεση διαταγής. Ο Ρετσούδης προσέφυγε στο Διοικητικό Εφετείο Αθηνών, όπου αιτήθηκε την ακύρωση της απόταξης και την επανεισαγωγή του στις ένοπλες δυνάμεις. Εκεί επικαλέστηκε ξανά ότι δεν μπορούσε, για λόγους θρησκευτικής πίστεως, να συμμετάσχει σε ενέργειες και στρατιωτικές επιχειρήσεις κατά ομοδόξων του και αμάχων. Το 2001 η προσφυγή του απορρίφθηκε και η διοίκηση του ναυτικού προχώρησε στην οριστική απόταξή του. Ο Ρετσούδης προσέφυγε και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, αλλά ούτε εκεί κατάφερε να δικαιωθεί. Οι Σέρβοι δεν λησμόνησαν αυτή του την πράξη και θέλησαν να του το ανταποδώσουν. Η πρεσβεία της Σερβίας στην Αθήνα αναζήτησε τον Ρετσούδη για να διαπιστώσει εάν θα δεχόταν να παρασημοφορηθεί και να ανταμοιφθεί για την πράξη του. Ο Ρετσούδης δήλωσε έκπληκτος για το γεγονός ότι δεν τον ξέχασαν μετά από τόσα χρόνια και θέλησαν να του εκφράσουν την αγάπη τους για την πράξη του. Τον Ιανουάριο του 2018, ο Μαρίνος Ρετσούδης τιμήθηκε από τον Πατριάρχη Σερβίας Ειρηναίο με το μετάλλιο του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Ο Πατριάρχης δήλωσε πως έκανε αυτό που κάνουν οι μεγάλες ψυχές και οι μεγάλες προσωπικότητες. Δεν έχουμε λόγια για να τον ευχαριστήσουμε για αυτή του την ενέργεια.
και γι' αυτό αποφασίσαμε να το απονείμουμε αυτή τη διάκριση. Ο Ριτσούδης περιέγραψε την απόφασή του να στηρίξει ένα έθνος που αγωνιζόταν ενάντια σε ένα πολύ μεγαλύτερο εχθρό ως ένα φανταστικό συναίσθημα. Ανέφερε ότι «Είμαι πολύ περήφανος για τη στιγμή αυτή που χάρισα τόσο στον εαυτό μου όσο και στο λαό σας. Αυτή είναι η κοινή ιστορία που ενώνει εμένα με τα πιστεύω μου και τα πιστεύω των Σέρβων». Λόγω των συναισθημάτων που προκάλεσε η ιστορία του Ριτσούδη στο σερβικό έθνος, κάποιοι νεαροί δημιούργησαν στις 21 Φεβρουαρίου του 2018 ένα γκράφιτι προς τιμήν του με φόντο την ελληνική και τη σερβική σημαία, στο οποίο αναγράφεται το εξής: «Ως Ορθόδοξος δεν μπορώ να συμμετέχω σε μια επίθεση προς ένα αδελφικό έθνος». Ο Ριτσούδης αρνήθηκε την τιμητική σύνταξη που ήθελαν να του δώσουν οι Σέρβοι, λέγοντας ότι δεν θέλει τίποτα και όλα τα χρήματα πρέπει να πάνε στους γενναίους ανθρώπους της Σερβίας που πολέμησαν εναντίον όλων και χωρίς τύχη. Μετά την απόταξή του από το πολεμικό ναυτικό, ο Ριτσούδης κατατάχθηκε στο εμπορικό ναυτικό, πήρε πτυχίο πλοιάρχου σκαφών αναψυχής και μέχρι σήμερα εργάζεται ως καπετάνιος σε γιότ. Ο Μαρίνος Ριτσούδης προτίμησε να πετάξει μια πολλά υποσχόμενη καριέρα στο πολεμικό ναυτικό παρά να πάει κόντρα στη συνείδησή του. Όπως δήλωσε ο ίδιος, δεν το μετάνιωσα ούτε για μια στιγμή. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, αφήστε ένα σχόλιο και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση και τα λέμε την επόμενη φορά.